Βγάλει να παίρνει και αυτό και το δέντρο. Ναι. Να παίρνει και το δέντρο. Ναι, και το δέντρο. Εδώ, το δέντρο το κομμένο. Ναι. Δεν μπορείς από εδώ να τα πιάνει και τα δύο. Μπορεί. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Κάτσε εδώ λίγο πιο αριστερά μέσα. Ναι. Να τα πιάνει και τα δύο. Το πιάνει τα δύο. Όχι αυτά, άσε αυτά. Εκεί τα δύο. Εκεί τα δύο το πιάνει. Εντάξει, πάμε. Τράβω το τι. Το τράβηξα. Το απισείς. Ναι. Άντε. Δεν τα ξανακάνει κράκ. Τράβηξες βίντεο. Ναι. Ωραία. Κάτσε, θα τις γράψαμε από κάτω.